Στις κάλπες προσέρχονται οι Αυστραλοί για να αναδείξουν τη νέα κυβέρνηση της χώρας. Στο επίκεντρο της προεκλογικής αντιπαράθεσης βρέθηκαν η οικονομία, η δημιουργία θέσεων εργασίας και οι αιτούντες άσυλο. Οι δημοσκοπήσεις δείχνουν μάχη στήθος με στήθος. Για οικονομικό χάος, σε περίπτωση που δεν εκλεγεί, προειδοποίησε ο Πρωθυπουργός της Αυστραλίας, Μάλκολμ Τέρνμπουλ. Ο Τέρνμπουλ, ηγέτης του Συντηρητικού Συνασπισμού της Αυστραλίας, επιδιώκει την εξασφάλιση πλειοψηφίας ώστε να μπορέσει να υλοποιήσει τις μεταρρυθμίσεις του προγράμματος του. Αντιπαλός του είναι ο ηγέτης του Εργατικού Κόμματος, Μπιλ Σόρτεν. Κατά την προεκλογική περίοδο, ο Σόρτεν τόνισε πως ο κυβερνητικός συνασπισμός είναι βαθιά διχασμένος και το κόμμα του αποτελεί εγγύηση σταθερότητας.